Ωραία. Ζούγκλα. Λοιπόν, όπως βλέπετε είμαι στο survival modes και πολύ γρήγορα θα μπορώ να πετάξω. Fly. Όψ, στα αγγλικά. Fly. Και δέστε, είμαι σε survival mode και επιτρέπεται να πετάξω. Μισό. Ταρά. Ωραία. Ας συνεχίσουμε. Τώρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια σφαίρα. Τι λέω. Λοιπόν, το μόνο που θα πρέπει να πληκτρολογήσετε είναι // sphere. Λοιπόν, γι' αυτό θα πατήσετε whole sphere TNT, άμα θέλετε TNT, και πόσο μεγάλο θέλετε να είναι, 4x4, ξέρω εγώ, 100x100, ό,τι θέλετε. Ωραία, 4x4. Τώρα αυτό δημιούργησε μια σφαίρα από TNT, η οποία έχει διάμετρο 4 και τέτοιο, δεν θυμάμαι. Να είναι μια μικρή σφαίρα. Μισό λεπτάκι να το γυρίσω στο creative mode. Να είμαστε. Και θα σας δείξω κάτι άλλο διαφορετικό. Πάλι θα πληκτρολογήσετε το ίδιο με πριν. Θα το κάνουμε λίγο μεγαλύτερο. Θα το κάνουμε 10x10. Και εδώ το hole, το H σημαίνει hole, ωραία. Σβήσετε και πετύστε αυτό σκέτο. Και θα μας βγάλει στο κέντρο της σφαίρας που δεν φαίνεται τίποτα. Λοιπόν, για να ξεκολλήσετε θα πατήσετε unstuck. Και μας βγάζει ακριβώς από πάνω. Και ουσιαστικά αυτό είναι όλο το θέμα. Βλέπετε, είναι όλο στρόγγυλες. Αυτά. Λοιπόν, τώρα θα τις σβήσουμε βέβαια, γιατί δεν θέλουμε, δεν τις χρειαζόμαστε. Λοιπόν, undo. Και ξανά undo. Και σβήστηκαν. Τώρα, θα χρειαστούμε ένα εργαλείο, το tools εδώ, το wooden axe. Το wooden axe χρησιμοποιείται ως, να το πω πολύ απλά, μαγικό ραβδί. Επιλέγετε την περιοχή με πατώντας αριστερό κλικ, εκεί που θέλετε, και δεξί κλικ το second point. Π.χ. δεν το έκανα αυτό, εκεί μακριά. Και τώρα θα πατήσετε // set grass. Και πολύ απλά, μισό λεπτό μόνο να φορτώσει. Από εκεί που επιλέξαμε ως το άλλο δέντρο θα γεμίσει με ένα στρώμα grass. Δεν έγινε? Να το λάγκαρε λίγο το παιχνίδι. Βέβαια θα λαγκάρει, τόσα μπλοκ δημιουργούνται. Να δείτε, δημιουργήθηκαν 56.786 μπλοκ. Γεια σου. Γεια σας. Πού πάτε? Να είμαστε. Και δέστε, έγινε όλο αυτό. Ουσιαστικά είναι το ύψος που επιλέξετε. Λαγκάρει τώρα το παιχνίδι βέβαια. Λοιπόν, τώρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα πύργο. Λοιπόν, αυτά που θα πατήσετε είναι,
άμα θέλετε να είναι κενός ο κύκλος στο εσωτερικό του, θα πατήσετε hole, shell, stone, 10 επί του 4. Stone έγραψα. Ωραία. Και έγινε ένας στίχος με 4 μπλοκ ύψος και 10 διάμετρο. Ας κάνουμε το αντίθετο. Μισό λεπτάκι να κάνω ένα undo. Και τώρα θα βάλουμε 4 επί του 10. Και έχουμε ένα κύκλο. Εντάξει. Κύκλος. 10 μπλοκ. Undo. Να κάνουμε ένα undo. Να φύγει όλο αυτό το grass. Undo. Ωραία. Πατώντας και μπορείτε βεβαίως να δείτε και τις υπόλοιπες εντολές. Τώρα. Ωραία. Τώρα είστε στο survival mode και δεν μπορείτε να βρείτε με τίποτα ορυκτά. Πατάτε no clip και μισό. Μπορεί να πάτε από το στο υπέδαφος και να βρείτε διάφορες πηγές και όλα τα λοιπά. Θα γυρνάτε στο peaceful και κάνετε ό,τι θέλετε. Επίσης μπορείτε να πατήσετε give 257. Μισό. Και ας πούμε πάτησα το 257 και μου έδωσε Iron Pickaxe. Να ξαναπαιδίσουμε και άλλη φορά. Λοιπόν, ουσιαστικά είναι τα ID των τα items ID. Θα σας δίνω μια σελίδα από κάτω στο description όπου μπορείτε να επισκεφτείτε και να δείτε τα ID των όλων των αυτών. Ωραία, συνεχίζουμε. Βλέπετε φτάσαμε στο bedrock. Μπράβο. Μπορείτε να σκοτώσετε. Λοιπόν, υπάρχει και ένας κωδικός που λέγεται light και ουσιαστικά φωτίζει το κόσμο ακόμα και στο σκοτάδι. Τώρα πάρτε ένα feather, είμαστε, και πατήστε. Brass sphere. Γιατί το ξέχνα το εδώ. Sphere stone. Και τώρα πρέπει να διαλέξετε έναν αριθμό από το 1 έως το 5. Εγώ θα διαλέξω το 3. Βασικά όχι, το 4. Ορίστε. Και τώρα ουσιαστικά τι γίνεται με αυτό? Δημιουργεί αυτό εδώ ακριβώς, αυτές τις σφαίρες. Υπάρχουν και άλλοι πολύ κωδικοί. Τώρα έχει λαγκάρει το παιχνίδι. Μισό λεπτάκι. Θα κάνω save and quit, single player και το SPC. Και τέλος πάντων, να, θα σας δείξω τι έκανα. Βέβαια όπως συνδεθείτε από το παιχνίδι σταματά. Και δέστε, έκανα σφαιρίδια ενωμένα. Αυτό γίνεται με πάρα πολλά υλικά. Ωραία. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Παρακαλώ subscribe, comment και rate. Ευχαριστώ. Γεια σας.